στην αγορά να κοιτούν την ετικέτα του, όπου σύμφωνα με την νομοθεσία θα πρέπει να αναγράφεται η ένδειξη μέλι καθώς και η προέλευσή του. Προσοχή του καταναλωτικού κοινού εφιστά ο Μελισσοκομικός Συνεταιρισμός Επαρχίας Θηβών, ιδιαίτερα τις μέρες των εορτών, που η ζήτηση προϊόντων Κυψέλης είναι αυξημένη, καθώς στην ευρύτερη περιοχή των Θηβών κυκλοφορούν διάφοροι πλανόρδοι οι οποίοι διαθέτουν μέλι αγνώστου προελεύσεως και αμφιβόλου ποιότητας, θέτοντας σε κίνδυνο τη δημόσια υγεία. Όπως μας εξηγεί ο κ. Βασίλης Καλαμιώτης, μέλος του συνεταιρισμού, οι ύποπτες συσκευασίες αναγράφουν την ένδειξη πρωινό και όχι μέλι ως ήθιστα από την νομοθεσία. Προσωπικά πήρα βήματα, έδωσα στο Πανεπιστήμιο στο Γεωπολιτικό της Αθήνας. Μου έχουν πει τα αποτελέσματα, τι ακριβώς είναι. Βέβαια, ο καταναλωτής, αν πάρει το βαζάκι και διαβάσει επάνω, δεν θα διαβάσει την ένδειξη μέλι, όπως είναι το μέλι το οποίο θα αγοράσει από έναν συνάδελφο μελισσοκόμο. Θα διαβάσει μια λέξη πρωινό. Τα αποτελέσματα του Γεωπολιτικού Πανεπιστημίου τι έδειξαν? Έδειξαν ότι δεν είναι μέλι, πολύ απλά. Είναι κάποια άλλη ουσία, είναι πιθανόν γλυκόζης, ογλυκόζης, κάτι άλλο. Πάντως όχι μέλι. Γιατί κοιτάξτε, και η τιμή η οποία το πολλούσαν οι κύριοι ήταν τελώς, δηλαδή ο πιο αδαής καταναλωτής θα καταλάβετε από την τιμή και μόνο δεν αγόραζε μέλι, πολύ απλά. Σύμφωνα με την νομοθεσία ονομάζεται μέλι μόνο το γνήσιο 100% φυσικό μέλι που διατηρεί όλα τα βιολογικά χαρακτηριστικά του. Εάν είναι ευρωπαϊκό, αν είναι ελληνικό, εμείς τουλάχιστον οι Έλληνες παραγωγοί γράφουμε ελληνικό μέλι. Εάν είναι μείγμα μελιών, το οποίο είναι ευρωπαϊκών χωρών, είναι υποχρεωμένο να γράφει μείγμα μελιών ευρωπαϊκών χωρών. Εάν είναι μέλι από διάφορες χώρες, πρέπει να γράφει μείγμα μελιών ευρωπαϊκής και εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης προελεύσεως. Το ελληνικό μέλι, λόγω του ξηροθερμικού κλίματος και του παραδοσιακού τρόπου μελισσοκομείας, είναι πυκνόρευστο και έχει χαρακτηριστικό άρωμα και γεύση. Η τιμή του πόθου μαθηκού κειμένου. Κοιτάξτε, η τιμή παίζει από 8 μέχρι 10, 12, 15 ευρώ, αναλόγως, όχι την ποιότητα, αναλόγως την προέλευση του μέλιου. Όλο το ελληνικό μέλι θεωρείται ποιοτικά άριστο. Ο καταναλωτής μπορεί άφοβα να επιλέξει τη γεύση και το άρωμα που προτιμά, είτε από μελισσοκόμο της απολύτου εμπιστοσύνης του, είτε από επώνυμες εταιρείες.